Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Στο σημερινό το βίντεο θα παίξουμε VR Bartender Simulator. Ναι, δεν νομίζω να περιμένετε ποτέ να παίξω VR. Έχουμε εδώ πέρα το Oculus Quest 2 και θα παίξουμε VR και θα είμαστε bartenders. Οπότε, αυτά. Πάμε στο βίντεο κατευθείαν. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι είναι ουσιαστικά γίνει bartender στο VR. Λοιπόν, θα πάμε στο Beach Bar άμα είναι. Ουσιαστικά εδώ πέρα έχει δύο modes. Έχει το practice, που ουσιαστικά είναι να μαθαίνει να φτιάξει τα ποτά. Και κάθε πίστη έχει και διαφορετικά ποτά και διάφορα mechanics. Και μπήκαμε. Γιατί είμαι εδώ μέσα. Λοιπόν, μας μιλάει ο βλάκας εδώ πέρα. Δεν μας μιλάει στο άλλο βαρεθιόν. Μετά start. Και σου λέει, φτιάξε το μοχίτο. Παίρνεις αυτό εδώ πέρα το ποτήρι, βλέπετε κάνω και κολπάκια εγώ. Ωραία, ουσιαστικά παίρνεις πρώτα αυτό εδώ πέρα, το κόλαση. Παίρνεις εδώ πέρα το ποτήρι σου και λέει 4 τέτοια. Έτσι λέει το παιχνίδι. Παίρνεις sugar syrup, κάνεις ένα κολπάκι έτσι ωραίο εδώ. Βάζεις 20 mm. Παίρνεις μετά αυτό εδώ πέρα που δεν θα πω ότι μου θυμίζει. Τέλος πάντων 10 mint lifts. Βάζουμε εδώ πέρα εμείς στα τζουλάκες. Τώρα κράστα. Αυτά είναι τα πολύ ακριβά, πολύ ακριβός πάγος. 2 ευρώ έκανε και αυτός. 40 mm τέτοιο weight range. Μπακάρντι. 20 mm από σόντα. Δεν πειράζει. Τι έκανα λάθος πάλι, 30. Ωραιότατα. Πάμε. Πες εδώ πέρα αυτό το κουτάλι. Θα κάνουμε τεστ. Τέλος πάντων, κάνεις έτσι γύρω γύρω να κατευθούν όλα καλά και να το πιείς και να ζαλιστείς. Βάζεις κι άλλο crushed ice, δηλαδή πόσο πάγο θες. Ναι. Τώρα αυτό το πράγμα φαίνεται και τόσο διαλυστικό, αλλά τόσο. Α, θέλει και μέσα. Και άλλο κραστάι θέλει. 2 καλαμάκια. Και προφανώς θέλει να πιει από 2 το παιδί. Και λίγο mint. Μα με τέλειος, δηλαδή κοιτάξτε εδώ. Το πληρώνεις και μετά σε πάει άστο. Αυτό είναι whisky class, παιδιά. Κάνεις και ένα κολπάκι, πανάποδα. Είδες, εγώ με, ναι. Αδερφέ, μπορώ να βλέπω. Τι φτάνει το χέρι. Είπε lime, νομίζω είπε. Να, αυτό. Παίρνεις πάλι το εργαλείο και κάνεις μια κίνηση. Βάζεις εδώ πέρα το κραστάι σου. Και γίνεται σαν ζάχαρη. Αδερφέ, δεν βλέπω τίποτα. Βλέπω, ναι. Σαν τι? Κύκλους. Οι οποίοι γερνάνε πώς? Τι? Γερνάνε οι κύκλοι αυτοί, τι ακριβώς? Έτσι. Κραστάις μετά, βλέπετε, δηλαδή είναι υπερπαραγωγή. Δεν είμαστε εδώ πέρα κασάσα θέλει. Θα κάνω κόλπο τώρα. Το πιάσω έτσι. Να ξέρετε, αν δουλέψετε ποτέ bartender, γιατί εγώ είμαι pro, είμαι professional, είμαι εδώ 15 λεπτά. Αυτό να κάνετε, να ξέρετε, δουλεύει. Sugar syrup είναι αυτό και αυτό το κάνουμε ένα κόλπο. Θα λίγο να πέσει, δεν πειράζει. Μα είμαι precision, βλέπετε, δηλαδή μας. Παίρνεις πάλι το rapid test. Το κάνεις γύρω γύρω, αλλά δεν δουλεύει γιατί το παιχνίδι είναι σπασμένο. Θα θέλει σιγά σιγά. Αυτό crushed ice, παιδί, πάλι. Παιδιά, είμαστε εδώ πέρα προ να πούμε. Α, θέλει και... Κοιτάξτε εδώ. Παίρνεις εδώ πέρα ένα lime και το βάζεις εδώ. Ξαφανεί το ρούφιξο πάγος. Είναι απόλυτα φυσιολογικό το lime με το ρούφιξο πάγος. Τώρα short straws θέλει. Τα οποία δεν μπαίνουν για κάποιο λόγο. Δεν μπαίνουν, αδερφέ. Ορίστε. Κάτω τα κάτω. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ πέρα. Αυτό είναι κρασιού τέτοιο. Παρά λίγο να πέσει. Δεν θα φταίγα εγώ. Λοιπόν, τώρα παίρνεις ice cubes κανονικά. Γιατί αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο ποτό. Θέλει 80 ml προσοχή. Δεν πειράζει, θα βάλουμε αυτό πρώτα. Τι είναι ο χρώμας του. 61, τώρα θα με απολύσουν. Λοιπόν, παίρνει το προσέκο, βάζουμε 80. Αυτό παίζει να είναι σαμπάνια. Αν βάλετε πάνω από 80, νηστούμε να πάτε κατευθείαν στο νοσοκομείο. Σόντα. Και το έπεσε κάτω τώρα. Τέλος πάντων, ορίστε. Τώρα θέλει orange zest. Πορτοκαλάκι, πάω το φάμε, όχι. Το βάλω.
Αδερφέ, short straws αυτό δεν ξέρω αν βολεύει. Δεν το κάνω. Είμαστε εδώ. Να έχω και το μπάκι εκεί πίσω, το έχω παρκάρει. Αυτό είναι λίγο. Το όνομα είναι λίγο παράξενο. Δεν. Ναι. Θες εγώ τώρα να φτιάξω αυτό. Απλά δες το λίγο. Αυτό εκεί πάνω τι είναι δηλαδή. Έχω πάρει ένα πόντιο και το έχω βάλει. Λοιπόν. Για να δούμε και αυτό. Αυτό θα είναι παράξενο. Μα είναι ηλίθιο. Λοιπόν, το βάζουμε full, ωραία. Βότκα. Βάζεις εδώ πέρα. Αυτό είναι ωραίο πράγμα. Να βάλουμε 21 να πάει στο νοσοκομείο κατευθείαν. Λοιπόν, πορτοκαλάδο εδώ πέρα. Είναι φάντα να ξέρετε. Να γίνει ωραίο, 40. Το πορτοκαλάδο δεν θα πάθει. Και θέλει και βυσινάδα πάλι από τη φάντα. Έλα. Ορίστε. Μα είναι. Έχεις αυτό εδώ πέρα που είναι ένα καμάκι με ένα ψαροντούφικο είναι τέλος πάντων. Και τα αφήνεις. Παίρνεις δύο μακριά καλαμάκια και τα βάζεις εδώ. Μα είμαστε απίστευτοι. Βλέπετε, ήρθαμε κάπου πιο ήσυχα. Είναι πιο πλούσιοι εδώ πέρα. Εδώ πέρα έρχονται πιο top κλαματίες. Είμαστε εδώ στο Ντουμπάι από ό,τι βλέπετε. Έχω πει free roam. Απλά κάνεις ό,τι θες. Δηλαδή, μπορώ να πάρω εγώ τώρα το τζιν. Πέρα και να το πετάξω αυτήν εκεί πέρα. Δεν την πέτυχα, είμαι άστοχος. Μπορεί να το πάρεις αυτό και να κάνεις LeBron James. Να πας έτσι. Ποιος έβαλε αυτά εδώ πάνω. Τέλος πάντων. Θα κάνουμε και λίγο free roam. Δηλαδή, θα κάνω εγώ. Βλέπετε, δεν μπορώ να τα σπάω. Δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο. Θα σας δείξω πόσο καλός είμαι εγώ. Και αυτό ήταν tutorial και ήθελα να πηγαίνω σιγά σιγά. Εγώ είμαι ο καλύτερος εδώ πέρα. Α, θέλει και. Παίρνεις ένα τέτοιο το. Πήγαμε στον ορχήτη. Λοιπόν, φτιάξουμε σήμερα ένα τέλειο κοκτέιλ. Αυτό δεν το ήξερα ότι ανοίγει. Ανοίγει το κάτω. Όχι, συγγνώμη, ανοίγει το κάτω. Καταρχήν, πρώτο πράγμα. Πρέπει να πάρεις αυτό εδώ πέρα τα δύο τα καφέ ποτηράκια. Όλα από του σκλαβενίτη. Θα βάλουμε ένα απ' όλα. Για να γίνει πορδοζούμι εδώ μέσα. Βάζεις 20 ml απ' όλα. Δεν πειράζει. ml. Και αυτό. Να ξέρετε, αυτό το πιο λίγο είναι ένα χίντ στη γεύση. Και ζάχαρη εδώ πέρα. Το βάζεις όσο θες. Είναι. Πέρα έχουμε. Ό,τι είναι αυτό. Δεν το θέλω. Έσπασα. Βάλουμε λίγο τέτοιο για να αλλάξει το χρώμα. 8 ml αυτό και 8 σε αυτό. 9 έβαλα. Δεν πειράζει. Εδώ έχουμε αλάτι που δεν ξέρω πώς θα βάζεις. Βάλουμε lemon zest, orange zest και lime. Τα οποία φεύγουν από ό,τι δείτε. Μετά παίρνεις αυτό εδώ πέρα, το κολλάς και αρχίζεις και κουνάς. Απλά κάνεις αυτή την κίνηση και. Ναι. Είναι έτοιμο. Παίρνεις αυτό μετά και το πετάς. Για λίγο το πέτυχα. Παίρνεις λίγο πάγο και μετά χύνεις αυτό εδώ πέρα πάνω. Και είναι στάσκα. Χύνεις λίγο γιατί αυτό το πράγμα το πιο άλλο θα πάθει. Άστο. Βάζεις ένα τέτοιο. Αυτό έχει μείνει εκεί τώρα, δεν ξέρω. Γενικά βλέπετε ότι μπορούμε να βάλουμε και τα καλαμάκια παντού. Και είναι έτοιμο. Δες το, δηλαδή απίστευτο. Οπότε αυτά είναι για αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας αρέσει. Είχε πολύ φάση αυτό το game, με διάφορα πράγματα από ό,τι είδατε. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, ένα subscribe και μου πείτε τι άλλο VR game θέλετε να παίξω. Έχω κάτι πολύ ωραία να τα δείτε στα επόμενα βίντεο. Οπότε κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε.